οικονομία σου, οφείλεις πρώτα να ξεκαθαρίζεις τα ζητήματα χρέους. Τα ζητήματα χρέους. Και ο μόνος τρόπος για να μπορείς να ξεπερδέψεις είναι η διαγραφή του χρέους. Να μην αναγνωριστεί το χρέος. Το δεν αναγνωρίζω το χρέος δεν έχει να κάνει με μια μαγιά του λαού. Είναι μάγκας ο λαός και δεν αναγνωρίζει το χρέος. Είναι οικονομικός όρος, ο οποίος χρησιμοποιείται κυριολεκτικά στη διεθνή πρακτική. Και σημαίνει ότι ένα κράτος δεν αναγνωρίζει ένα χρέος, το οποίο, ο λαός του να το πούμε έτσι, δεν αναγνωρίζει ένα χρέος το οποίο δεν το δημιούργησε ο ίδιος, του το επιβάλανε, άλλοι κερδοσκόπησαν με αυτό, του επιβλήθηκε με τρόπο για τον οποίο κανείς δεν το ρώτησε και επιπλέον χρησιμοποιήθηκε αυτό το χρέος σε βάρος του. Αυτό το χρέος λέγεται καταχρηστικό στην ορολογία και οφείλουμε να μην το αναγνωρίσουμε και άρα να μην το